θέλω να πω κάτι για τα μωρά που γεννιούνται με νηνίδα, οδηγούνται στη φαλάκρα. Ναι. Ναι. Οι γιατροί της Φερχέρ λοιπόν θα πρέπει να ξέρουν το πρόβλημά τους και να τους κατευθύνουμε και για την αρέωση πρέπει να πούμε. Δηλαδή η αρέωση των μαλλιών είναι ένα σοβαρό κομμάτι στον κόσμο. Θα πρέπει λοιπόν να ξεκινήσουμε έτσι, με προϊόντα που μας δίνουν υγεία στα μαλλιά. Γκρίζα μαλλιά. Δεν χρειάζεται συμβιβασμός. Η λύση είναι Lotion Heat της Fair Hair και θα τη βρείτε στο φαρμακείο. Fair Hair, προϊόντα με υπογραφή επιτυχίας. Σήμερα έχω την τιμή να έχω κοντά μου μια κυρία την οποία εκτιμώ πάρα πολύ και πάρα πολλά χρόνια. Πιθανόν να την έχετε δει και εσείς στην τηλεόραση πολλές φορές. Είναι μια χαρακτηριστική κυρία θα έλεγα. Είναι η κυρία Γιάννα Χατζηδάκη, την οποία την ευχαριστώ πάρα πολύ που είναι σήμερα μαζί μας και μας έκανε την τιμή να έρθει και στο δικό μας podcast. Σας καλωσορίζω λοιπόν. Σας ευχαριστώ. Πολύ σας ευχαριστώ και για τα καλά σας λόγια και για μένα είναι τιμή που με δέχεστε εδώ. Τη γνωρίσαμε λοιπόν να παρουσιάζει τα προϊόντα με ένα σθένος και με μια αγάπη που πολύ λίγες φορές τη βλέπουμε να αποτυπώνεται ακόμα και στους δέκτες μας. Θέλω να μου πείτε λοιπόν κυρία Γιάννα, να σας πω. Πώς ξεκίνησε αυτό σας το ταξίδι με τα προϊόντα για τα μαλλιά, για την τριχόπτωση, για τα προβλήματά μας που έχουν σχέση με το τριχωτό της κεφαλής. Που είναι μια δύσκολη υπόθεση. Πολύ δύσκολη. Δεν θα μπορούσε κανένας να ασχοληθεί αν δεν είχε τις προϋποθέσεις. Εγώ τις έχω, δηλαδή και γνώση και εμπειρία. Εγώ πώς ξεκίνησα είναι πολύ σημαντικό, πρέπει να το ξέρει ο κόσμος, βέβαια το έχω πει, δεν κρύβω και τίποτε. Εγώ ξεκίνησα από το ξενοδοχείο το Καψής που έμενα οικογενειακός εκεί, ο σύζυγος ήταν μηχανικός όλου του κτηρίου και είχα μέσα εκεί έναν χώρο αισθητική σάουνα, ανδρικό και γυναικείο τμήμα και έτσι ξεκίνησα. Διαπιστώσατε λοιπόν ότι η αγορά και οι άνθρωποι έχουν ανάγκη και από κάποια προϊόντα και κάποιους ανθρώπους που να ασχοληθούν με το θέμα που έχει να κάνει με την τριχόπτωση, μόνιμη εποχιακή, με την πετηρίδα και το κνισμό που είναι πολύ ενοχλητική και δεν βρίσκουμε ανθρώπους να μας μιλήσουν για αυτά και να μας βοηθήσουν. Επίσης για την υπερβολική λιπαρότητα που μπορώ να πω ένα τεράστιο κομμάτι ανθρώπων έχει και εγώ είχα τέτοια λιπαρότητα. Και γενικά για την τόνωση του κεφαλιού βλέπουμε μόνο κάτι ας πούμε διαφημίσεις με σαμπουάν. Τα σαμπουάν είναι μην έχεις κανένα πρόβλημα. Όταν έχεις κάποιο θέμα, ποιος θα έρθει να το λύσει? Εγώ. Δεν υπάρχει δεύτερο άτομο, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και παγκοσμίως. Γιατί θέλω να σας πω ότι εγώ από την εμπειρία μου, στον χώρο αυτό που σας είπα, είδα ότι δεν είναι ένα άλλο το πρόβλημα η τριχόπτωση, η οποία καταλήγει στη φαλάκρα. Ναι, είμαι λοιπόν ο πρώτος άνθρωπος στην παγκόσμια ιστορία που ξεχώρισα τους συνδυασμούς των αιτιών. Πολύ σημαντικό. Έτσι που προκαλούν τριχόπτωση και οδηγούν στη φαλάκρα που σας είπα. Έτσι λοιπόν ξεκίνησα από το 1974 και μετά τις έρευνες. Δεν φτάνει κανένας έτσι γιατί η Fair Hair είναι η ιδιόκτητη, είναι μια εταιρεία ελληνική, τη δημιούργησα εγώ. Έχω κάνει μια τεράστια προσπάθεια και μια τεράστια υποδομή γιατί υπάρχουν 2 Ινστιτούτα, στη Θεσσαλονίκη ξεκίνησε η Fair Hair, στην Τσιμισκή 107 και στην Αθήνα, ένα δεύτερο Ινστιτούτο, θα το λέγαμε και ιατρείο, στην Βασιλέως Κωνσταντίνου 46, μετά το Κάλλη Μάρμαρο και λίγο πριν το Χίλτον. Ένα εργαστήριο που γίνονται τα προϊόντα, μια τεράστια υποδομή, δεν την κάνει κανείς γιατί μιλάμε για την τριχόπτωση. Ναι. Θέλω να σας πω ότι μέχρι τώρα κανένας δεν βγήκε να πει ναι, θεραπεύεται αυτό το πρόβλημα. Γιατί συνήθως βασίζονται σε διάφορα προϊόντα που δεν ανταποκρίνονται στα προβλήματα που είπατε. Για τη λιπαρότητα, την πιτηρίδα, αυτοί είναι οι συνδυασμοί. Είναι συνδυασμοί αιτιών που φτάνουν τους ανθρώπους να κάνουν τα μαλλιά τους. Έχουμε λοιπόν εμείς αυτό το προνόμιο. Το δημιούργησα το Ινστιτούτο Fair Hair, Αθήνα Θεσσαλονίκη που σας είπα, με προϋποθέσεις.
να βλέπουμε το πρόβλημα. Δηλαδή, διάγνωση. Πεςτε μου ποιος πάει στο γιατρό, ποιος έχει ένα πρόβλημα υγείας και δεν πάει στο γιατρό. Ναι. Ακόμα και στη σελίδα σας είδα ότι έχετε βήματα ερωτήσεων για να καταλάβετε ποιο προϊόν είναι κατάλληλο για τον κάθε έναν άνθρωπο. Που θα μπορούσε, και βέβαια. αυτό στη σελίδα της Fair Hair, άμα μπείτε οποιοδήποτε, θα δει ότι υπάρχει μία σκαλέτα την οποία μπορεί να απαντήσει για να πάρει και τις ανάλογες πληροφορίες και απαντήσεις. Και αυτό το εκτιμώ πάρα πολύ. Μα πώς αλλιώς. Σημαίνει δηλαδή ότι αν κάποιος αν έβγαινε και έλεγα ένα σαμπουάν αντιμετωπίζει όλα αυτά τα προβλήματα, θα ήταν λάθος μου. Ναι. Και το θεωρώ και πάρα πολύ έτσι, δεν ξέρω πώς το λένε, που απλά σαμπουάν, που τίποτα, ας πούμε, ένα απλό σαμπουάν, το προβάλλουν σαν να είναι της τριχόπτωσης. Μπορεί να κάνει έτσι μια απλή τόνωση του κεφάλαιου. Δεν είναι όμως για την τριχόπτωση. Τώρα δηλαδή δεν γίνεται να λέμε ότι αυτό το σαμπουάν θα σταματήσει την τριχόπτωση. Πέστε μας λίγο ποια είναι τα προϊόντα της τριχόπτωσης. Αμέσως. Εδώ έχουμε το καντούτα. Αυτό το έχω δοκιμάσει κι εγώ, γιατί είχα εδώ μια σοβαρή πτώση και χωρίς να σας γνωρίζω, δεν είχαμε ακόμα συνεργαστεί. Έτυχε να το βρω σε ένα φαρμακείο της Θεσσαλονίκης και μου είπαν πάρε αυτό, είναι καλό, και πήρα αυτά τα δύο προϊόντα. Έτσι. Και τα μαλλιά μου μπορεί να είναι κοντά, να μην φαίνονται τώρα, αλλά είναι πάρα πολύ πυκνά τα μαλλιά μου. Φαίνονται, πώς φαίνονται και υγιέστατα κιόλας. Ναι, και τα χρησιμοποιώ ακόμα και τώρα που έχουμε συνεργαστεί ακόμα καλύτερα. Αλλά έχει φύγει αυτό το πρόβλημα χωρίς να σας γνωρίζω, και όταν ήρθαμε σε επικοινωνία και είδα τα προϊόντα, λέω αυτό το έχω στο μπάνιο μου. Αυτό μου έλυσε το πρόβλημά μου. Ναι. Αυτό είναι και το ουσιαστικό. Ακριβώς. Και δηλαδή αυτό το μήνυμα θέλω να περάσω εγώ, κύριε Ανδριτσάκη, στον κόσμο, ότι δεν είναι ένα άλλο το πρόβλημα η τριχόπτωση, είτε από κληρονομικούς παράγοντες. Πολλοί ρωτούν γιατί πέφτουν τα μαλλιά μου. Μα έλα να σου το πω. Τριχολογική εξέταση. Αυτό έχει σημασία. Να δούμε για ποιο λόγο. Δεν είναι μόνο η κληρονομικότητα. Υπάρχουν συνδυασμοί αιτιών που είπα και στην αρχή. Και παρατηρώ ότι με αυτά τα προϊόντα μπορείς να προλάβεις και πολύ σοβαρά προβλήματα που θα καταλήξουν μοιραία στο να χάσεις τα μαλλιά σου, και να πας και σε κάτι λύσεις οι οποίες είναι και πάρα πολύ δαπανηρές και επικίνδυνες, θα έλεγα. Επικίνδυνες και ανούσιες. Να βάλεις μία τρίχα κτλ. Ενώ εδώ μπορείς να το κάνεις πιο φυσικά. Έτσι, έχουμε το δικό μας αποτέλεσμα. Θέλω να πω κάτι που είπατε για να προλάβει κάποιος. Θέλω να πω κάτι για τα μωρά που γεννιούνται με νηνίδα, οδηγούνται στη φαλάκρα. Ναι. Και δεν ξέρουν ότι μπορούν από την Fair Hair να βρουν λύση. Βεβαίως. Και δεν ξέρουν ότι τα μωρά πραγματικά υποφέρουν από φαγούρα, από κόκκινο δέρμα εκεί, και βάζουν το λάδι αυτό το συνηθισμένο που ξέρουμε και ακούμε, το λαδάκι στο κεφάλι που απαγορεύεται. Στην κυριολεξία απαγορεύεται αυτό. Επομένως, αν θέλουμε τώρα να μιλήσουμε, η πιο συχνή αιτία που χάνουμε τα μαλλιά μας, ποια είναι η λιπαρότητα, είναι η πιτηρίδα, ποια είναι η συχνότερη αιτία? Να σας πω για τη λιπαρότητα. Αυτά είναι τα προϊόντα για τη λιπαρότητα που υποφέρουν πάρα πολλοί άνθρωποι, γιατί είναι λιπαρά τα μαλλιά, δεν είναι λαμπερά, λαδώνουν, είναι πολύ άσχημη εικόνα. Θέλω να πω στον κόσμο ότι η σμιγματόρια είναι η βασική αιτία της φαλάκρας. Αν είναι δυνατόν. Και όμως δεν είναι μόνο αυτό. Αν κάποιος έχει σμιγματόρια, θα πάρει σαμπουάν και λοσιόν. Είναι για εύκολο. Να κάνει μια θεραπεία έτσι στο σπίτι. Αν όμως έχει πληγές, αν όμως έχει σμιγματορική δερματίτιδα, εάν έχει ένα αθυλακίτιδα, αν έχει μια άλλη αλλοπαικία, εκτός από την ανδρικού και γυναικείου τύπου, γιατί δεν είναι μόνο η ανδρικού και γυναικείου τύπου αλλοπαικία, έχουμε ουλωτικές, έχουμε από τον ερυθυματώδη λύκο, έχουμε πολλές αλλοπαικίες. Τι κάνουμε? Δεν είναι μόνο, δηλαδή πήρε κάποιος 2 προϊόντα και τελείωσε. Θα πρέπει να ξέρουμε. Οι γιατροί της Fair Hair λοιπόν θα πρέπει να ξέρουν το πρόβλημά τους
και να τους κατευθύνουμε σε μια αγωγή κομμένη και ραμμένη για αυτούς. Πολύ σωστό αυτό. Ναι. Πίσω από αυτά τα προϊόντα υπάρχει σίγουρα μια φιλοσοφία που σας ακολουθεί. Δηλαδή, εκτός από το όραμά σας, υπάρχει και μια φιλοσοφία. Η φιλοσοφία σας έχει σχέση με την αγάπη για τους ανθρώπους, έχει σχέση με την αγάπη για την σωστή αντιμετώπιση του να είμαστε και πιο υγιείς στο κεφάλι και να είμαστε και πιο χαρούμενοι. Ποια είναι η φιλοσοφία που σας διακατέχει? Θα σας πω για τη φιλοσοφία της Φερχέρ, αλλά σε αυτά που είπατε ισχύουν όλα. Ο ανθρώπινος παράγοντας ισχύει στη Φερχέρ. Αυτό θα βρουν οι άνθρωποι. Δεν θα τους ξεγελάσουμε ποτέ. Να παροτρύνουμε τον κόσμο να πάρει περισσότερα, να τους βάλουμε να υπογράφουν. Αυτό δεν ισχύει. Η φιλοσοφία μας στη Φερχέρ είναι μία. Αν είστε ήδη φαλακρός, δεν γίνεται τίποτε. Μάλιστα. Τελείωσε αυτό. Έχει τελειώσει αυτό. Άρα η φιλοσοφία σας είναι η απόλυτη εντιμότητα, εγώ θα έλεγα. Βεβαίως. Δεν γίνεται αλλιώς. Εγώ είμαι πολλά χρόνια. Δεν θα μπορούσα να σταθώ. Αν φέρετε στο μυαλό σας, πάρα πολλά προϊόντα ήρθαν και χάθηκαν. Μα εγώ δεν ήρθα για αυτό το σκοπό και δεν ξεκίνησα γιατί ήξερα τις αιτίες. Και φυσικά βάσει της γνώσης και της εμπειρίας έκανα και τη σειρά των προϊόντων. Μάλιστα. Και έτσι έχω αυτή την επιτυχία. Σαν επιχειρηματίας, θεωρείτε πιο σημαντικό ότι είναι ο ανθρώπινος παράγοντας, δηλαδή η συμπεριφορά μας ακολουθεί στην επιχειρηματικότητα, ή το κεφάλαιο? Όχι, νομίζω όλα μαζί. Τώρα το κεφάλαιο εννοείται... Δηλαδή η επιχειρηματικότητα είναι μόνο χρήματα? Όχι, το χρήμα με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Για ποιο λόγο? Δεν μπορώ να πω ότι δεν με ενδιαφέρει, αλίμονο. Γιατί πρέπει να προχωρήσω. Να προχωρήσω σε αυτή την ιδέα, ούτως ώστε να περάσει το μήνυμά μου στον κόσμο, να ξέρουν ότι τα προϊόντα αυτά θα τους λύσουν το πρόβλημα και μην πηγαίνουν στις υπερβολικές υποσχέσεις. Ελάτε σε μια εβδομάδα, σε 5 μέρες, σε μια μέρα βγάζετε μαλλιά. Αυτό είναι οι υπερβολικές υποσχέσεις που βέβαια επηρεάζουν για το οικονομικό εκεί που ακούνε τις υπερβολικές υποσχέσεις, αλλά δεν κρατάει. Ναι. Δεν το συζητάμε αυτό. Ο ανθρώπινος παράγοντας βρίσκεται στη Φερχέρ από μένα, ξεκινάει και έρχεται στα παιδιά μου. Είμαι τυχερή σε αυτό. Ναι. Γιατί ο Γιάννης ο Βαλαβάνης ακολουθεί τα βήματά μου. Ότι διδάχτηκε δηλαδή. Ναι, αλλιώς δηλαδή δεν υπήρχε και για να προχωρήσει η Φερχέρ, να γίνει τόση τεράστια υποδομή σε ένα πρόβλημα πολύ σοβαρό που δεν έχει λυθεί στους αιώνες. Ναι. Δεν έχει λυθεί ποτέ. Δεν έχει δοθεί λύση. Τώρα βρέθηκε η λύση. Δεν πρέπει να το περάσουμε αυτό? Κύριε Ανδριτσάκη, δεν πρέπει να περάσουμε αυτό το μήνυμα? Αυτό το μήνυμα το οποίο τι λέει? Λέει ότι αν έχεις ένα θέμα με τα μαλλιά σου, απευθύνσου σε ειδικούς ανθρώπους που δούλεψαν πάνω σε αυτό. Έτσι. Έχουμε κατακλειστεί από κορεάτικα προϊόντα στο ίντερνετ, κινέζικα, ό,τι μπορείς να φανταστείς, που δείχνουν έναν έτσι, μετά τον δείχνουν αλλιώς. Πάρα πολύ έντονες αλλαγές με μία χρήση και όλα αυτά. Τι έχετε να πείτε για όλο αυτό το διαδίκτυο? Είναι οι υπερβολικές υποσχέσεις που σας είπα. Ο λόγος είναι να τραβήξουν. Να τραβήξουν τον πελάτη. Ναι. Τίποτα άλλο. Σας λέω αλήθεια. Εγώ μόνο την αλήθεια μπορώ να πω εδώ, ότι είναι η μόνη αγωγή που δίνει τη λύση σε αυτά τα προβλήματα. Να ξέρετε. Τώρα που σας έχουμε εδώ και να εκμεταλλευτούμε κι εμείς, πέστε μας λίγο, κυρία Γιάννα, ποια θα πρέπει να είναι η ρουτίνα μας στο σπίτι μας για να φροντίζουμε τα μαλλιά μας σωστά. Τι ρουτίνα να έχουμε στο σπίτι μας? Ναι, θα σας πω. Αφού λοιπόν πρέπει να ξεπεράσουμε το πρόβλημα της θεραπείας, που είναι η τριχόπτωση, η σβηματόρια, η πιτηρίδα. Η πιτηρίδα βασανίζει εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Πάρα πολύ. Και εμείς λοιπόν τι έχουμε? Το σαμπουάν που αγοράζουν σαμπουάν άπειρα, νομίζουν ότι το σαμπουάν θα τους λύσει το πρόβλημα, μα δεν κάνει θεραπεία το σαμπουάν. Είναι ένας συνδυασμός. Που προκαλεί, η πιτηρίδα προκαλεί πολλά προβλήματα. Πληγές,
Φαγούρα φοβερή. Φαγούρα που τυραννάει τον κόσμο. Μου λένε θα χτυπήσει το κεφάλι μου στον τοίχο. Ναι. Αυτά είναι τα δύο προϊόντα. Αφού λοιπόν αντιμετωπίσουμε. Και για την αρέωση πρέπει να πούμε. Δηλαδή η αρέωση των μαλλιών είναι ένα σοβαρό κομμάτι στον κόσμο. Αραιώνουν τα μαλλιά τους και δεν ξέρουν τι να κάνουν. Έχουμε λοιπόν τα ανάλογα προϊόντα. Εδώ. Και φαίνονται πολύ άσχημο στις γυναίκες η αρέωση. Βέβαια, ναι. Καμία γκουπ δεν ταιριάζει. Κανένα κτένισμα δεν εξυπηρετεί να καλύψει το πρόβλημά της, ούτε με περμανάντ, ούτε με βαφές. Τίποτα. Άμα φαίνεται από μέσα το κεφάλι, τα δύο προϊόντα που μπορούν πολύ εύκολα να κάνουν χρήση. Είμαστε πάντα έτοιμοι για την ενημέρωση, για τη διάγνωση, την ενημέρωση, να δεχτούμε τον κόσμο. Η διάγνωση πληρώνεται, θέλω να το πω. Η ενημέρωση είναι δωρεάν. Να περνάει ο κόσμος και περνάει, κυρία Ανδριτσάκη, από τα δύο Ινστιτούτα, να δει τα προϊόντα, να μας μιλήσει. Γιατί φοβάται. Και καλώς φοβάται. Δηλαδή, μέχρι τώρα δεν βρέθηκε τέτοια λύση. Εγώ που, ας πούμε, τόσα χρόνια υπηρετώ αυτό το είδος και σου λέει θα με κοροϊδεύσουν. Ναι. Φοβάται. Από τότε που γεννήθηκε ο άνθρωπος, δηλαδή από τότε που ο άνθρωπος γεννήθηκε, αιώνες πριν, δισεκατομμύρια χρόνια πριν, μέχρι τώρα δεν έχει βρεθεί λύση. Και σου λέει, άμα ήταν, οι τηλεοράσεις θα λέγανε, αυτά είναι φυσικά προϊόντα. Δεν είναι φάρμακα. Είναι φάρμακα της φύσης. Δεν μπορεί δηλαδή δημοσιογραφικά να τρέχουν και να με περιμένουν με τις κάμερες. Και αυτή είναι η αγωγή. Και αυτός είναι ο τρόπος που εγώ μπορώ και ενημερώνω τον κόσμο. Θεωρείτε ότι υπάρχει χώρος στο γίγνεσθε το εμπορικό για ανθρώπους που θέλουν πραγματικά να προσφέρουν τη γνώση τους, με εντιμότητα να βγάλουν τα προϊόντα τους, η σύγχρονη εμπορική πραγματικότητα? Και μάλιστα εμείς οι γυναίκες έχουμε και την οικογένεια που πρέπει και αυτή να τη φροντίσουμε. Πόσο σκληρός είναι αυτός ο κόσμος για μια γυναίκα που και η οικογένεια πρέπει να φροντίζει και να γίνει επιχειρηματίας? Όταν θέλουμε οι γυναίκες όλα τα καταφέρνουμε. Και εγώ αυτό έκανα. Τα κατάφερα. Ναι. Είναι πολύ σπουδαίο αυτό. Και σε μια εποχή που δεν βγαίναν οι γυναίκες τόσο εύκολα στο εμπορικό κομμάτι. Ναι, αλλά εγώ είχα το έναυσμα αυτό ότι έχω τη λύση, ότι μπορώ. Ήσασταν βέβαιοι ότι μπορείτε να βοηθήσετε τους ανθρώπους? Μα βέβαια. Αυτή η βεβαιότητα, ναι, πολύ ωραία. Κάνουμε λάθη όταν προσπαθούμε να περιποιηθούμε τα μαλλιά μας? Μόνο λάθη. Καταρχήν τα πρώτα λάθη γίνονται από τότε που γεννιούνται τα μωρά. Δεν έχουν σαμπουάν, που δεν έχει μέσα χημεία και που δεν έχει και πετρέλαιο. Τα πιο πολλά σαμπουάν που κυκλοφορούν είναι χημικά. Θα πρέπει λοιπόν να ξεκινήσουμε έτσι, με προϊόντα που μας δίνουν υγεία στα μαλλιά και στο τριχωτό της κεφαλής, που δεν διαταράσσουν το pH του τριχωτού. Όταν διαταράξουμε το pH έχουμε φαγούρα, έχουμε πιτηρίδα, που είπαμε αρχίζουν τα προβλήματα, και όταν αρχίσουν αυτά τα προβλήματα τρέχει ο κόσμος, λέει θα πάρω ένα σαμπουάν. Φαρμακευτικό θέλετε, που διαφημίζεται και δίνει λύσεις για όλα, θέλετε? Δυστυχώς όμως και όλα αυτά που βάζουν και οι άνδρες, που είναι τα ζελέ, πυλός, όλα αυτά που αφήνουν κατάλοιπα, δεν μπορούν να φανταστούν πού θα τους οδηγήσει στο πρόβλημα. Πάρα πολλά τέτοια προϊόντα. Ναι, έτσι. Είναι γεμάτα τα ράφια των σούπερ μάρκετ με τέτοια προϊόντα. Βέβαια. Styling και τα λοιπά. Βέβαια δεν τους αφήσαμε έξω τους άντρες, κάτι κάναμε και για αυτούς. Βλέπω εδώ ένα καθαρά αντρικό προϊόν. Πέστε μας λίγο, τι κάνει αυτό? Αυτό είναι μοναδικό προϊόν και αυτό όλα, μόνο που το βλέπω έτσι τώρα με έρχεται να το ανοίξω. Έτσι, να το ανοίξετε. Είναι ένα ειδικό προϊόν για όσους έχουν σμιγματόρια στα φρύδια, στο μέτωπο, στα ματόκλαδα, εδώ, τριγύρω, εδώ και πολλές φορές προχωράει πίσω στο στέρνο, πίσω από τα αυτιά. Ναι, το έχω πάρα πολλοί άνθρωποι υποφέρουν. Αυτό είναι, πλένεται. Και με αυτό ξυρίζεται, και ιδίως τώρα που είναι της μόδας το μουσι, το μουστάκι, και κάτω από δεν υπάρχει καθαριότητα, ούτε με το νερό, ούτε με το σαπούνι. Αυτό το προϊόν είναι τέλειο.
Ναι, Παίρνει τη φαγούρα, το κάψιμο, τα σφυράκια που δημιουργούνται. Και σας είπα, για τη σβηματόρια του προσώπου είναι κάτι πολύ σοβαρό. Επίσης βγάλατε αυτό το προϊόν, την Lotion Heat, το οποίο εγώ προσωπικά το θεωρώ μαγικό και είναι κιόλας μαγικό νερό, το βλέπουμε εδώ. Είναι για τα γκρίζα και λευκά μαλλιά, για τους άντρες και για τις γυναίκες. Και για τις γυναίκες. Πολύ ωραία ιδέα να δώσετε ένα τέτοιο προϊόν, το οποίο με φυσικό τρόπο και με ήπιο τρόπο θα έλεγα, μπορεί να αντιμετωπίσει το πρόβλημα των γκρίζων μαλλιών. Το ήπιο δεν είναι σχετικό, δεν είναι ήπιο, είναι τίποτε. Αυτό είναι το προϊόν. Νερό είναι. Νερό, ναι. Με ένα φιλικό τρόπο δηλαδή. Μα είναι νερό, ορίστε, νερό. Και όμως καλύπτει τα λευκά μαλλιά χωρίς βαφές, χωρίς να επηρεάζει την τρίκα. Το παράδειγμα είμαι εγώ. Ναι. Τα μαλλιά μου, αν τα δείτε, παραπάνω από τα μισά είναι λευκά. Και εγώ φοράω αυτό. Αυτό το έφερα εγώ για το σύζυγο πριν από πάρα πολλά χρόνια. Δεν τον ήθελα με λευκά μαλλιά. Και βέβαια μετά που κι εγώ άρχισα να έχω λευκά μαλλιά, αυτό χρησιμοποίησα. Ωραία, εδώ λοιπόν τώρα που είμαστε, επειδή πολλοί βλέπουν τα λευκά τους μαλλιά και τους πιάνει έτσι μια κατάθλιψη. Βέβαια. Ότι χάθηκε η ζωή. Συνήθως οι άνδρες το χρησιμοποιούν και οι γυναίκες βέβαια, αφού καταλάβουν ότι αυτό όντως ωφελεί και μπορεί να έχουν ένα τέλειο αποτέλεσμα χωρίς να θέλουν να βγαίνει η ρίζα. Πότε θα τα βάψουμε, σε 5 μέρες, σε 10 μέρες, σε μια εβδομάδα. Ναι, και υποφέρουν και οι βαφές βέβαια, πολλές φορές δημιουργούν και παρενέργειες στο τριχωτό, φαγούρα, πληγές και τα λοιπά, και πιτηρίδα. Ωραία. Θα ήθελα να μου πείτε ποιο από αυτά όλα τα οποία σκεφτήκατε αρχίζοντας αυτή την πορεία τα βλέπετε τώρα να πραγματοποιούνται και ποιο είναι το όραμά σας για τα επόμενα χρόνια? Εγώ έχω ένα όραμα. Από τη στιγμή που έχουν αναλάβει τα παιδιά μου, ο Γιάννης ο Βαλαβάνης, μικροβιολόγος, τελείωσε, ο Κωνσταντίνος ο γιος μου είναι δερματολόγος και η κόρη μου βέβαια είναι νομικός, δικηγόρος, και είμαστε μια οικογένεια, μια οικογενειακή επιχείρηση. Το όραμά μου και το όνειρό μου είναι όλοι οι άνθρωποι να μάθουν ότι εδώ υπάρχει λύση. Και κάτι άλλο. Η Φερχέρ να περάσει τα σύνορα της Ελλάδας. Έρχονται βέβαια, να ξέρετε, από το εξωτερικό και προπαντός τώρα το καλοκαίρι, έρχονται πάρα πολλοί άνθρωποι για να λύσουν το πρόβλημά τους, γιατί μου λένε εκεί πήγαμε και εδώ μου το λένε. Προχτές ήρθε ένα παλικάρι από τη Λάρισα, από εδώ, και μου λέει, μα πήγα στους γιατρούς, μα πήγα σε πόσους γιατρούς και δεν μου είπαν τίποτε. Μου δώσανε κάτι χάπια, μου δώσανε και κάποιες λοσιόν, μα εγώ θέλω να δω το πρόβλημά μου. Και ήρθε για διάγνωση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πρώτον, που εκτός από τα προϊόντα σας προσφέρατε μια εξαιρετικά καλή οικογένεια στην κοινωνία την ελληνική, η οποία και σπούδασε και μεράκι έχει να συνεχίσει αυτό το έργο σας, και εύχομαι και εσείς και τα παιδιά σας να είναι οι συνεχιστές αυτού το έργο με το οποίο αρχίσατε και να μας δίνετε πάντα και λύσεις, αλλά περισσότερο και έμπνευση ότι και τα προβλήματά μας θα πάνε όλα καλύτερα και μπορούμε να τα κυνηγήσουμε, αλλά και ότι υπάρχει λύση για το θέμα τους. Αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία και για όλη αυτή την πραγματικά τη συνέντευξη που μου πήρατε, γιατί θέλω το μήνυμά μου, το αισιόδοξο αυτό μήνυμα να περάσει. Και να πούμε και ότι γνωρίσαμε έναν άνθρωπο με μια πολύ μεγάλη ψυχή. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ. Πολύ σας ευχαριστώ. Και εγώ. Γεια σας.